Σήμερα θα παίξουμε Steel Brain. Αν δεν με ακούσατε ολόκληρο, ναι. Γεια σας παιδιά, νιώστε μια χαρά. Σήμερα θα παίξουμε Steel Brain. Έχει μπει αυτό εδώ το καινούριο. Έχω 50 τέτοια. Μαζεύω πάρα πολλά για να τα πάρω και έτσι απλά να τα ανοίξω όλα μαζί. Θα είναι ωραίο. Περιμένω να βγει καινούργια βάση. Ωστόσο σε 2 λεπτά έχει τέτοιο. Και το τέτοιο κάνει εκείνο, κατάλαβες. Επίσης γράψτε μου στα σχόλια τι να παίξω στο επόμενο βίντεο. Brawl Stars, Fortnite ή Roblox. Τι θα λέγεις να πας να μου φέρεις το χειριστήριο μου? Όχι. Τι θέλετε από αυτά. Γράψτε στα σχόλια. Γράψτε Ιάσονας. Μα δεν λέγομαι Ιάσονας. Α, ναι. Αποκάλυψε το κρυφό σου όνομα. Λέγομαι Ιάσονας. Όχι, ξέρουν και το επίθετό μου. Όσοι έχουν δει τα shorts μου, αλλά... Για να δούμε πόσα λεφτά βγάζουμε ένα σεκ. Πώς σταμάτησε να δίνει λεφτά στη Λαμπρίνη. Έξι και έχει λεφτά. Ωρες. Α, για το... Έτσι λέω. Ω, τον Σαγούρ. Παίζει στη Λαμπρίνη, στη Fortnite. Ο Γκάντζαρ που πήγε. Στη θέση 48. Μην πεις ότι έχει βάλει ότι είναι από καμιά άλλη χώρα. Παίζει να έχει βάλει ότι είναι από Έλληνας είναι. Το έχει βάλει ότι είναι Έλληνας. Τότε γιατί δεν είναι στα leaderboard της Ελλάδας. Μπορεί να κάνει βίντεο με La Secret. Μα δεν έχει άλλο account στα leaderboard. Μόνο το κλασικό που είναι πάντα στα leaderboard. Ναι, μπορεί να κάνει τέτοιο βίντεο με La Secret. Σου λέω. Όχι. Δεν έχει αλλάξει. Λες αυτή τη στιγμή. Για να δω μην έχει κανένα άλλο account. Όπα. Ξεκινάμε. Θα πάρουμε όλα τα coins. 1. 2. 3. Θα βγει μύθι σε 3, 2, 1, πάμε. Φύγω εδώ μέλλον. Μύθι σε 3, 2, 1. Κορίνο, κορίνο. Και πάω ρέμπι. Τι λες. Ναι ρε, τι κάνω. Α, και έχω και τα μπρέμας για τα επόμενα 2 ρέμπι. Έχω και μπομπαρντέρο και μπομπαρντέρο κοκκοζίνη. Που είναι για μένα φυσικά. Να σου πω, παίζεις το Fortnite και δεν παίζεις το κανονικό, το original. Ναι, το Fortnite είναι πολύ καλύτερο. Να δω ένα μπομπαρδίρο. Τι κάνεις YouTube play τα κατάκα everyday? Τι, πας καλά, εσύ κάνεις. Κάνεις YouTube play τα κατάκα everyday? Please, τουλάχιστον να φτάσω 65. I need this. Αν περάσω τα 67, ο αδελφός μου είναι γκέι. Είναι level 23 από level 12 σε 10 λεπτά. Αυτό πάει να Όχι ρε, εννοώ στα tokens. Εσύ είσαι γκέι. 66. 67, άλλο ένα μένει για να τα περάσω. Είσαι γκέι. Όχι. Είσαι. Όχι. Get me Α, λογικά. Αν, ναι.
κάθε φορά πετάει 25 τέτοια. Άρα μισολάκι μπλοκ. Άρα θα πρέπει να είσαι 4 ώρες. Αν θες να τα πάρεις όλα συνεχόμενα. 53. Αν ήμουν πιο γρήγορος, λογικά θα προλάβαινα κι άλλο. Α! Να το 75. Με θέση 9 στους φίλους μου. 13 billion βγάζει η βάση μου. Γράψτε στα σχόλια τι παιχνίδι να παίξω. Αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Γεια.